Ένας ολόκληρος νομός χωρίς ποδόσφαιρο για μια ολόκληρη σεζόν. Προσοχή, δεν είναι αστείο, είναι γεγονός. Μιλάμε για τον νομό Λασιθίου και την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Λασιθίου. Το ερώτημα δεν πήρε απάντηση. Μόνο φωνές από Άγιο Νικόλαο, Ιερά Πέτρα και Σιτία. Ξεκινώντας από τον Άγιο Νικόλαο και τον έμπειρο παράγοντα της ΕΠΣ Λασιθίου, Μύρωνα Πολυχρονάκη. Στα δύο τελευταία χρόνια εμείναμε 12 ομάδες, οι οποίες δηλώνουν όλη στην πρώτη κατηγορία. Δεν μπορούσαμε να δημιουργήσουμε δεύτερη κατηγορία. Με αυτή τη λογική, όλοι που γραφτήκαν με σκοπό και πλήρωσαν και τη συμμετοχή τους στο πρωτάθλημα, με σκοπό να συμμετάσχουν σε ένα πρωτάθλημα Α κατηγορίας, ευρεθήκαν τελικά την τελευταία στιγμή με απόφαση του Υπουργού, του κ. Γεννάκη, να μην μπορούν να εγγραφούν στο Μητρό, αφού από αυτούς μόνο 5 σωματεία είχαν προλάβει να εγγραφούν και να πάρουν όλα τα χαρτιά. Σε αυτή την περίπτωση, όπως καταλαβαίνετε, έγινε μια μεγάλη προσπάθεια και από πλευράς των σωματείων, έστω και την τελευταία στιγμή να εγγραφούν. Δεν βρήκαν οι τελευταίες ιδιαίτερες παραστάσεις, δεν βρήκαμε συμπαράσταση από τον Υπουργό. Παρόλο που του στείλαμε πληρημένα υπομνήματα, ότι ξέρεις, βοηθήστε τώρα, έχουμε φτιάξει όλα τα χαρτιά. Προσωπικά, εγώ και δύο-τρεις άλλοι σύμβουλοι είχαμε μετακινηθεί και είχαμε έρθει και στο Ηράκλειο ακόμη και φτιάξαμε όλες τις ειδικές αναγνωρίσεις. Επιβεβαιώσει δηλαδή των ειδικών αναγνωρίσεων και λέγαμε τουλάχιστον ότι θα μας άγει το Μητρό έστω και για μια μέρα. Επόμενος μας σταθμός ήταν η Σιτία και συνομιλήσαμε με τον πρόεδρο της ιστορικής νίκης Κώστα Κοκολάκη. Μα τα τελευταία 3 χρόνια έχει γίνει ένα πρωτάθλημα. Από το 20 ένα πρωτάθλημα έχει γίνει. Το 20 διακόπηκε από τον κορονοϊό. 21, 22 έχτηκε, 22, 23 δεν έχει. Στα 3 χρόνια έχουμε παίξει ένα. Αυτό είναι πολύ μεγάλο κακό για γενικά για το ποδόσφαιρο του Λασιθίου, για τα νέα παιδιά, τα οποία χάνονται από το ποδόσφαιρο. Όταν στα 3 χρόνια παίζουμε ένα πρωτάθλημα, τα παιδιά χάνονται. Η ομάδα, καταρχήν η ομάδα μας έχει τμήμα στο παιδικό του Ηρακλείου. Μάλιστα. Παίρνουμε μέρος στο πρωτάθλημα στο παιδικό του Ηρακλείου. Έχουμε δηλώσει συμμετοχή και παίρνει μέρος. Η ομάδα μου παίρνει, η νίκη Σιτίας παίρνει μέρος στο παιδικό του Ηρακλείου. Ιδιαίτερα καυστικός και ο Κώστας Αδελετάκης εκπροσωπώντας την αναγέννηση Ιεράπετρας. Τόσα παιδιά και τόσοι νέοι δεν μπορούν να παίξουν ποδόσφαιρο. Εγώ δεν εξετάζω αν ο νόμος έπρεπε να γίνει ή δεν έπρεπε να γίνει, αλλά το αποτέλεσμα είναι ότι εκατοντάδες, κοντά στα 1500 παιδιά, εδώ στο νομό Λασιθίου, λόγω του νόμου του κυρίου Αυγενάκη, αυτά τα παιδιά δεν μπορούν να παίξουν ποδόσφαιρο και κλαίνε. Και δεν είναι μεταφορικό ότι κλαίνε. Το γνωρίζεις πολύ καλά, μιλάμε κυριολεκτικά. Να μετακομίσουμε στο Ηράκλειο, αφού οι ομάδες μας είναι στο Μητρό, για να παίζουν τα παιδιά μπάλα, γιατί πραγματικά δεν μπορούμε να τους κάνουμε καλά. Έχουν επαναστατήσει αθλητές και γονείς. Θέλει να βάλει τάξη στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της επαρχίας, που είναι αδιανόητο για τις ομάδες που είναι στην επαρχία και στα χωριά να κάνουν το Μητρό, αλλά τις ομάδες όμως που ξοδεύουν τεράστια οικονομικά χρήματα στις μεταγραφές, δεν βάζει τάξη. Νομίζω ότι φάσκει και αντιφάσκει.